Καλησπέρα σας. Σήμερα πήρα κάτι ηχεία για τον υπολογιστή και θα ήθελα παρέα να το ανοίξουμε, να το κάνουμε μαζί unboxing. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, όπως είναι και στο κουτί, είναι μπλε τα ηχεία. Έχουν και αυτό εδώ πέρα που μου αρέσουν. Φυσικά. Περιμένετε λίγο. Και αφού πλέον τα ανοίξαμε από το κουτί με τόση δυσκολία, έχει εδώ πέρα, περιμένετε λίγο, τη συνδεσμολογία του εδώ πέρα, στικάκια USB και το τέτοιο. Τα ηχεία είναι μαζί με τη συνδεσμολογία, δηλαδή που θα το συνδέσουμε εδώ πίσω, που σε αυτή την τρύπα, και θα τα συνδέσω στον υπολογιστή για να βγάλουμε και αυτό εδώ το τέτοιο, να τα ξεμπλέξουμε, δηλαδή για να σιγά σιγά να τα συνδέσουμε, να δούμε πόσο μπάσο έχει. Οκ, βγάλαμε αυτό, θα βάλουμε και αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, νομίζω μπορεί να τα συνδέσει και μόνα τους. Δεν ξέρω. Τα παιδιά και τα βιβλία. Κάτσε λίγο. Δεν μπορώ να το κάνω με ένα χέρι. Το άλλο το κατάφερα, αυτό δεν μπορώ. Με δυσκολεύει. Κάτσε, πιστεύω το κατάφερα. Και θα τα συνδέσουμε στον υπολογιστή και να το έκανα. Τα συνδέσουμε στον υπολογιστή αφού τα ξεμπέρδεψα. Αυτό δηλαδή το καλώδιο είναι ένα. Και θα το συνδέσω εγώ από εδώ πέρα. Εκεί. Οκ, και αφού τα ξεμπλέξαμε, εντάξει είμαστε. Δεν μπορείς να ζεις ό,τι σου δώσα σε άλλον. Δεν μπορείς να βρεις χωριά από μένα. Δεν μπορείς να... Και τώρα θα τα συνδέσω στον υπολογιστή για να δω πως έχει τέτοιο, τι μπάσο έχουνε.